Πάμε θεία Νίκη το καίκι, θεία Νίκο. Είναι ολικά μου. Ναι. Καίκι. Άντε θεία Νίκο. Πού είναι ο Νίκος? Πάει στην πάπια, Νίκο. Όχι θεία Νίκο. Φέρ' το έξω θεία Νίκο. Γιατί? Να το πάρω λίγο βίντεο. Α, ναι. Πάει κρέμμα, πάει. Θα λέει και εσείς. Μη με κουνάς Ένα Μιχάλη. λιωτία. Μη με κουνάς. Όχι λεκουνά. Ένα λιωτία. Μου. Το γίνε. Πιο σιγά βρε θεία Νίκο. Μου. Συνολικά μου πατά.